Γεια σας παιδιά, εδώ Ναταλία 1810 και στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς μπορείτε, αφού έχετε φτιάξει ένα κανάλι στο YouTube, να κάνετε κάποια βίντεο. Με τι πρόγραμμα κάνω εγώ και τέτοια, επειδή μου το ζήτησαν. Λοιπόν, καταρχάς, αφού έχετε φτιάξει το κανάλι στο YouTube, πρέπει να πάτε εδώ, στο κλικ, και να γράψετε Bandicam. Υπάρχουν και άλλα προγράμματα που μπορείτε να κάνετε βίντεο, αλλά εγώ χρησιμοποιώ αυτό και πατάτε εδώ πέρα free download και πατάτε download Bandicam. Εγώ αυτή τη στιγμή, επειδή το έχω κατεβάσει, δεν μπορώ να το ξανακατεβάσω. Το πατήσετε download, θα αποδεχτείτε πως θα το κατεβάσετε, θα το αποδεχτείτε να κατέβει και μόλις κατέβει θα υπάρχει στην επιφάνεια εργασία σας. Θα πατήσετε κλικ απάνω του και μόλις σας ανοίξει αυτό εδώ το βελάκι, δηλαδή αυτό εδώ πέρα, θα πάτε εδώ πέρα στο εικόν στο βίντεο και κουμπί εγγραφής και τέλος θα βάλετε όποιο θέλετε εσείς πατώντας πάνω στο πληκτρολόγιο σας. Καλύτερα να βάλετε κάποιο που να μην χρησιμοποιείτε τόσο, δηλαδή μην βάλετε 1 και 0, γιατί όταν θα έχετε ανοιχτό το Bandicam και θα το πατάτε θα ξεκινάνε βίντεο, και το κουμπί της παύσης. Μετά εδώ πέρα είναι τα αποθηκευμένα σας βίντεο. Θα πατάτε εδώ πέρα στις ρυθμίσεις άμα θέλετε να έχετε μικρόφωνο, έτσι microphone. Άμα δεν θέλετε να έχετε, θα πατήσετε το default. Άμα θέλετε να αλλάξετε, πως εγώ έχω κίτρινο, εσείς μπορείτε να θέλετε να αλλάξετε το βελάκι. Πατήστε εδώ πέρα βίντεο και εδώ που γράφει εφέ, εγώ έχω κίτρινο χρώμα, μπορείτε να το βάλετε όποιο χρώμα θέλετε εσείς. Και αυτό εδώ. Μόλις κάνετε το βίντεο, θα πατήσετε διπλό κλικ και προβολή για να το δείτε και σας φαίνεται κάπου εδώ. Εγώ τώρα επειδή κάνω βίντεο δεν μπορώ να το δω. Λοιπόν, μετά, μόλις το δείτε άμα σας αρέσει, για να το ανεβάσετε, θα πάτε εδώ στο YouTube. Θα πάτε εδώ πέρα στο YouTube, στο μεταφόρτωση. Θα πατήσετε εδώ πάνω και θα σας βγάλει αυτά. Θα πατήσετε έγγραφα, εμένα εδώ μου το έχει, εδώ που γράφει Bandicam και έχετε όλα αυτά τα έγγραφα. Διαλέγετε ποιο θέλετε, π.χ. εγώ θα διαλέξω αυτό, το πατάτε διπλό κλικ και ανεβαίνει. Εδώ πέρα βάζετε τον τίτλο, π.χ. ναι, βάζετε την περιγραφή σας και πατάτε δημοσίευση. Και μόλις αυτό γίνει 100% και σας πει το βίντεο ολοκληρώθηκε, θα πάτε στο κανάλι σας. Να το βγάλω εγώ, θα πάτε εδώ πέρα που λέγεται το κανάλι μου και θα το έχει με ένα γκρίζο πραγματάκι, όχι με ένα όπως μου το έχει. Άμα θέλετε να σας δείξω πώς να βάζετε αυτά εδώ τα εφέ, μπορείτε να μου πείτε άμα θέλετε να σας δείξω, να το κάνω στο βίντεο πάλι για να σας δείξω πώς να βάζετε αυτά εδώ τα εφέ. Να δείχνει δηλαδή έτσι, αυτό να δείχνει έτσι. Λοιπόν, ένα μεγάλο ευχαριστώ επίσης για τους 50 συνδρομητές. Άμα μου κάνετε subscribe, χρειαζόμαστε άλλους 4 συνδρομητές για να βγει και το δεύτερο giveaway, στους 54 όπως σας είπα. Γι' αυτό άμα θέλετε να είστε και εσείς ένας από τους τυχερούς του giveaway, μπορείτε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου. Ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να καταλάβατε. Τώρα για το πώς κατεβάζετε το Bandicam, επειδή εγώ το έχω, δεν μπορώ να σας το δείξω. Οπότε, sorry, απλά θα το αποδεχτείτε. Άμα δεν καταλάβετε, μπορείτε να γράψετε εδώ πέρα στο YouTube πώς να κατεβάσετε το Bandicam και θα το βρείτε, είναι σίγουρο. Λοιπόν, μετά όπως σας είπα, πάτε εδώ πέρα στις ρυθμίσεις, βάζετε εδώ πέρα, π.χ. κάνετε ένα κλικ απάνω και εγώ τώρα πατάω το 0 και βγαίνει το 0. Και έτσι όταν πατάτε 0 και έχετε εδώ πέρα το Bandicam, όταν πατάτε το 0 θα ξεκινάει το βίντεο. Εγώ θέλω με αυτό. Π.χ. εδώ πέρα στην παύση, όταν πατάτε το 9 θα ξεκινάει το βίντεο. Καταλάβατε? Και για να σας γίνει αυτό εδώ πάνω, πατάτε εδώ πέρα. Πατάτε εδώ για να μην φαίνεται αυτό το εικονίδιο. Και μετά μπορείτε να τα κάνετε και από εδώ παύση και τέλος. Δηλαδή παύση κάνετε από εδώ.
Και τέλος πατάτε εδώ πέρα στο χ και εδώ και ναι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ένα σύντομο βιντεάκι, ελπίζω να σας βοήθησε. Τώρα άμα δεν καταλάβατε κάποια πράγματα μπορείτε να μου γράψετε στα σχόλια κάτω από το βίντεο να σας εξηγήσω κάτι, ή στο Stardoll όποιοι έχετε κάντε με ad, λέγομαι Ναταλία 1810. Ελπίζω να σας βοήθησε όμως αρκετά και πώς θα ανεβάζετε το βιντεάκια και τέτοια. Άμα θέλετε κάποια άλλη βοήθεια σχετικά με τις ρυθμίσεις, τις μικρογραφίες, τα εξώφυλλα και τέτοια, μπορείτε να μου γράψετε από κάτω στο comments για να κάνω άλλο βίντεο για εσάς. Αυτά από εμένα, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να σας βοήθησε. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like σας παρακαλώ, ένα subscribe στο κανάλι μου για να βλέπετε και άλλα τέτοια βοηθητικά βιντεάκια, για να κάνω και άλλα giveaway και τέτοια, και ένα comment από κάτω αν σας βοήθησε, αν χρειάζεστε κάτι άλλο και τέτοια. Τώρα για το πώς να κατεβάσετε, γράψτε εδώ πέρα πώς να κατεβάσω το Bandicam δωρεάν, και κοιτάξτε ένα από αυτά τα βίντεο. Κοιτάξτε αυτό, κάποιο. Απλά εγώ επειδή τώρα το έχω κατεβασμένο δεν μπορώ να σας το δείξω. Ναι. Τώρα μπορείτε να κατεβάσετε το Screencast-O-Matic ή κάτι άλλο. Άμα θέλετε κάποιο άλλο πρόγραμμα μπορείτε να το γράψετε εδώ πέρα. Ή ένα πρόγραμμα για edit. Μπορείτε να το γράψετε εδώ πέρα για να δείτε πώς να το κατεβάσετε. Ελπίζω να σας πρόσφερα και τη βοήθεια. Like, subscribe, comment. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!